Το 1832, μετά από 10 χρόνια σκληρού αγώνα, οι Έλληνες είχαν καταφέρει επιτέλους να εξασφαλίσουν την ανεξαρτησία τους ως αποτέλεσμα συμπτώσεων, θέλησης και γεωπολιτικών παιχνιδιών. Παρόλο που το νεοσύστατο κράτος κατάφερε να επεκτείνει την επικρατειά του, η πλειοψηφία των Ελλήνων εξακολουθούσε να ζει εκτός των συνόρων. Ο ελληνικός πληθυσμός της Κρήτης επαναστάτησε πολλές φορές ενάντια στην Οθωμανική επικυριαρχία και καταπίεση. Η υψηλή πύλη είχε παραχωρήσει με ορισμένα προνόμια στους Κρητικούς, αλλά η εφαρμογή τους εμποδιζόταν συνεχώς. Τον Ιανουάριο του 1897, η βία στο νησί κλιμακώθηκε για ακόμα μια φορά, με σφαγές κατά του χριστιανικού πληθυσμού. Στις συγκρούσεις που ξέσπασαν, έκανε την εμφάνιση του ένας νεαρός πολιτικός, ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Την ίδια στιγμή στην Ελλάδα, ο πρωθυπουργός Θεόδωρος Δηλιγιάννης, ένας αρκετά λαϊκιστής πολιτικός, υπό την πίεση της κοινής γνώμης, έστειλε στην Κρήτη ένα μικρό εκστρατευτικό σώμα υπό τον συνταγματάρχη Τιμολέοντα Βάσο, ενώ ταυτόχρονα οι μεγάλες δυνάμεις είχαν στείλει και αυτές ναυτική παρουσία στην περιοχή. Σε αυτό το σημείο είναι σημαντικό να καταλάβουμε την πολύπλοκη ισορροπία δυνάμεων ανάμεσα στους εμπόλεμους και τις μεγάλες δυνάμεις. Ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος έκλεινε προς τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία και είχε αναπτύξει στενές σχέσεις μαζί τους. Η Αυστρία στήριζε διστακτικά τη σύμμαχό της Γερμανία, ενώ η Γερμανία υποστήριζε πλήρως την Οθωμανική Αυτοκρατορία με σημαντική στρατιωτική και οικονομική βοήθεια. Η Ρωσία έβλεπε κάπως θετικά την Ελλάδα λόγω συγγενικών δεσμών με τον βασιλιά Γεώργιο, αλλά δυσπιστούσε ως προς τα βρετανικά κίνητρα και προτιμούσε να συνεργάζεται με τους Γερμανούς. Οι Γάλλοι στήριζαν τη σύμμαχό τους Ρωσία, ενώ η Ιταλία παρέμενε ουδέτερη. Από την άλλη, ο διάδοχος Κωνσταντίνος έκλεινε προς τη Γερμανική Αυτοκρατορία και αντίστοιχα οι Γερμανοί θα προτιμούσαν εκείνον αντί του Γεωργίου στον θρόνο. Μετά την εμπλοκή της Ελλάδας στην Κρήτη, ο Σουλτάνος Αβδούλ Χαμίτ έστειλε στρατεύματα υπό τον Εντέμ Πασά μαζί με το γερμανικό επιτελείο του στρατηγού Φόντερ Γκόλτς στα σύνορα της Θεσσαλίας. Ο Δηλιγιάννης, κάτω από την πίεση μαζικών διαδηλώσεων, ξεκίνησε σταδιακή επιστράτευση, χωρίς όμως να θέλει να εμπλακεί σε πόλεμο. Ο ελληνικός στρατός αναγκαζόταν να χρησιμοποιεί το λιμάνι του Βόλου για τη μεταφορά στρατευμάτων, καθώς δεν υπήρχε σιδηροδρομική σύνδεση Αθήνας συνόρων. Στόχος του Δηλιγιάννη ήταν να μπλοφάρει έναν υποτιθέμενο πόλεμο για να κερδίσει εδαφικά ανταλλάγματα από τις μεγάλες δυνάμεις. Όταν όμως τα προβλήματα ανεφοδιασμού του συγκεντρωμένου στρατού έγιναν δυσβάσταχτα και ταυτόχρονα ο λαός απαιτούσε πόλεμο, δεν μπορούσε πια να κάνει πίσω χωρίς να αναγκαστεί σε παραίτηση. Έτσι, η ελληνική κυβέρνηση συνεργάστηκε σιωπηλά με την Εθνική Εταιρεία, μια μυστική οργάνωση που προωθούσε τη μεγάλη ιδέα. Περίπου 2.500 αντάρτες, οπλισμένοι από την Εθνική Εταιρεία, στάλθηκαν να περάσουν τα σύνορα προς τη Μακεδονία και να ξεκινήσουν εξέγερση. Όμως, παρά τις κάποιες αρχικές επιτυχίες, 4 μέρες αργότερα όλοι οι αντάρτες είχαν γυρίσει εντός των ελληνικών συνόρων. Η αφορμή για πόλεμο είχε πλέον δοθεί. Η ελληνική ηγεσία παρέταξε τον στρατό σε μία γραμμή κατά μήκος των συνόρων, χωρίς δεύτερη γραμμή άμυνας ή εφεδρείας. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος προσπάθησε την τελευταία στιγμή να αλλάξει τη διάταξη, προκαλώντας ακόμη μεγαλύτερη σύγχυση στον ανοργάνωτο ελληνικό στρατό. Σαν να μην έφτανε αυτό, οι Έλληνες θα πολεμούσαν με παλιά τυφέκια τύπου γκρά απέναντι σε Οθωμανούς οπλισμένους με ημιαυτόματα Μάουζερ και εκπαιδευμένους για τουλάχιστον 10 χρόνια από Γερμανούς αξιωματικούς. Τον Απρίλιο, οι δύο στρατοί ήταν πια έτοιμοι να συγκρουστούν. Η γραμμή σύγκρουσης χωριζόταν αναγκαστικά σε 2 τομείς, της Υπήρου και της Θεσσαλίας, με την οροσειρά της Πίνδου να παρεμβάλλεται. Ο ελληνικός στρατός παρέταξε 2 μεραρχίες με συνολικά 5 τάγματα υπό τους στρατηγούς Μακρύ και Μαυρομιχάλη στο μέτωπο της Θεσσαλίας και άλλα 2 τάγματα υπό τον συνταγματάρχη Μάνο στην Ήπειρο. Αντίθετα, ο Οθωμανικός στρατός διέθετε 1 μεραρχία Ιππικού και 6 μεραρχίες πεζικού στη Θεσσαλία και άλλες 2 μεραρχίες στην Ήπειρο. Οι Έλληνες αριθμούσαν περίπου 60.000 πεζούς, 600 ιππείς και 130 πυροβόλα, ενώ οι Οθωμανοί περίπου 100.000 πεζούς, 1.300 ιππείς και 250 πυροβόλα, με 30.000 επιπλέον εφεδρείες, διατηρώντας έτσι αναλογία σχεδόν 2:1 σε όλη τη γραμμή επαφής. Από τα 3 περάσματα προς τη Θεσσαλία, οι ελληνικές υπηρεσίες πληροφοριών περίμεναν πως οι Οθωμανοί θα επιλέξουν τη διάβαση στο Ρεβένι και προετοιμάστηκαν για άμυνα εκεί. Οι Οθωμανοί όμως κινήθηκαν τελικά προς το πέρασμα της Μελούνας, ευνηδιάζοντας τους Έλληνες. Στις 5 Απριλίου,
Η δεύτερη, τρίτη και τέταρτη Οθωμανική μεραρχία ήταν έτοιμες να εισβάλλουν. Μετά τις πρώτες αψημαχίες, οι Έλληνες κατάφεραν να αποθήσουν τις Οθωμανικές προφυλακές στη δεύτερη γραμμή αμυνά τους, αλλά χωρίς να υπάρχει κάποιο σχέδιο αντεπίθεσης, κατέστρεψαν τα Οθωμανικά φυλάκια και επέστρεψαν στις αρχικές τους θέσεις. Την επόμενη μέρα, οι Οθωμανοί ανασυντάχτηκαν και εξαπέλυσαν πλήρη επίθεση. Στο δεξί άκρο, οι Έλληνες όχι μόνο άντεξαν την πίεση, αλλά πέρασαν και στην αντεπίθεση. Στο κέντρο όμως, η ελληνική γραμμή λύγησε από τη σφοδρότητα της επίθεσης και οι Έλληνες υποχώρησαν στη λιγαριά. Καθώς το ελληνικό δεξιάκρο κινδύνευε να απομονωθεί, δόθηκε εντολή για υποχώρηση και προετοιμασία νέας γραμμής άμυνας, στην οποία συνεχίστηκαν οι αψημαχίες. Παρόμοιες μικροσυγκρούσεις έλαβαν χώρα και στις υπόλοιπες διαβάσεις, αλλά η κακή οργάνωση και επικοινωνία του ελληνικού στρατού επιτάχυνε την γενική και σχεδόν άτακτη υποχώρηση προς τη Λάρισα μέχρι τις 11 Απριλίου, δίνοντας έτσι τέλος στη λεγόμενη μάχη των συνόρων. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος διέταξε να στηθεί νέα αμυντική γραμμή στα Φάρσαλα, ώστε να προστατευτεί η ζωτική σημασία σιδηροδρομική σύνδεση με το λιμάνι του Βόλου. Για τον ίδιο λόγο, ο συνταγματάρχης Σμολένσκης με την Τρίτη Ταξιαρχία στάλθηκε στο Βελεστίνο στις 15 Απριλίου. Καθώς τα ελληνικά τμήματα κατέφθαναν σταδιακά, μια τουρκική εμπροστοφυλακή έμπαινε στο Ριζόμυλο, ευνηδιάζοντας τους Έλληνες. Η προσωπική παρέμβαση του Σμολένσκι όμως ήταν καταλυτική ώστε να διατηρηθεί η συνοχή και να αποφευχθεί η κατάρρευση. 2 μέρες αργότερα, οι δύο στρατοί παρατάχθηκαν πλήρως μπροστά στο Βελεστίνο. Ο Μαχμούτ Μπέις και ο Νεΐμ Πασάς επιτέθηκαν με 2 φάλαγγες, μία μέσω Ριζόμυλου και μία μέσω Κόνιαρη. Οι Οθωμανοί έσπασαν την πρώτη ελληνική γραμμή άμυνας, ενώ ταυτόχρονα προσπάθησαν να πλευροκοπήσουν την ελληνική αριστερή πτέρυγα. Όμως η έγκαιρη αντίδραση του ταγματάρχη Δεμέστιχα να προεκτείνει τη γραμμή επαφής, αλλά και η κακή συνεννόηση μεταξύ των δύο Οθωμανών διοικητών στέρισαν την ευκαιρία για ένα αποφασιστικό πλήγμα. Στο δεξί άκρο, οι Έλληνες όχι μόνο κράτησαν τις θέσεις τους, αλλά και αντεπιτέθηκαν με τον ταγματάρχη Κοψίδα να διαλύει τις αντίπαλες δυνάμεις. Αν η αντεπίθεση είχε υποστηριχθεί επαρκώς, θα ήταν εφικτή η περικύκλωση και διάλυση των Οθωμανικών δυνάμεων. Όμως η νοοτροπία παθητικής άμυνας και η έλλειψη επιθετικού πνεύματος ήταν βαθιά ριζωμένη στους Έλληνες αξιωματικούς, παρά το αριθμητικό πλεονέκτημα που διατηρούσαν στο Βελεστίνο. Η πρώτη μάχη του Βελεστίνου μπορεί να ήταν μια ελληνική νίκη, αλλά ο κύριος όγκος του Οθωμανικού στρατού κατευθυνόταν προς τα Φάρσαλα. Μόλις η Οθωμανική εμπροστοφυλακή ήρθε σε επαφή με τα προκεχωρημένα ελληνικά φυλάκια, οι Έλληνες αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν μετά από σύντομη αλλά σκληρή μάχη. Καθώς όμως καμία προσπάθεια δεν είχε γίνει να οχυρωθούν τα Φάρσαλα, ολόκληρος ο στρατός υποχώρησε ξανά προς το οχυρό πέρασμα του Δομοκού. Όπως και στη μάχη της Μελούνμας, το μεγαλύτερο μέρος του στρατεύματος δεν πρόλαβε να εμπλακεί καθόλου στη μάχη. Οι συνεχείς αυτές υποχωρήσεις ανάγκασαν τον Πρωθυπουργό Δηλιγιάννη σε παραίτηση και νέος Πρωθυπουργός ανέλαβε ο Δημήτριος Ράλης. Καθώς οι συζητήσεις για αναποχή απέτυχαν, ο Εντέμ Πασάς προέλεσε προς Δομοκό, ενώ ταυτόχρονα νέα επίθεση ετοιμαζόταν στο Βελεστίνο για να καθυλώσει τις εκεί ελληνικές δυνάμεις. Στον Δομοκό, οι Οθωμανοί υπερτερούσαν μεν σε αριθμούς, αλλά το έδαφος ευνοούσε τους Έλληνες. Η αριστερή Οθωμανική πτέρυγα υπό τους Χάμδη και Μέμντου προωθήθηκε αργά εξαιτίας του δύσβατου εδάφους αλλά και της στεναρής άμυνας μιας μικρής ελληνικής δύναμης. Καθώς ο συνταγματάρχης Μαστραβάς κρατούσε ανεξήγητα σχεδόν τη μισή του δύναμη σε εφεδρεία. Κατά το μεσημέρι χρειάστηκε τακτική υποχώρηση του δεξιού ελληνικού άκρου, αλλά η ανικανότητα του Μαστραπά να οργανώσει τις δυνάμεις του τη μετέτρεψε σε άτακτη φυγή προς το Βούζι, εκθέτοντας όλη τη δεξιά πτέρυγα. Στο κέντρο, η μεραρχία του Νεσέτ έφτασε μπροστά από τα ελληνικά χαρακόμματα και το πυροβολικό των δύο πλευρών αντάλλαζε βολές μέχρι το ηλιοβασίλεμα, χωρίς κάποια αλλαγή θέσεων. Τέλος, στα αριστερά, η πρώτη μεραρχία του Χαϊρή επιτέθηκε στους Γαριβαλδινούς που πολεμούσαν στο πλευρό των Ελλήνων, αλλά μέχρι τη νύχτα ούτε εκεί σημειώθηκε κάποια πρόοδος. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, και ενώ η δεξιά πτέρυγα των Ελλήνων είχε καταρρεύσει, ο διάδοχος Κωνσταντίνος διέταξε νέα υποχώρηση προς τη Λαμία. Την ίδια ώρα, η δεύτερη μάχη του Βελεστίνου ήταν σε πλήρη εξέλιξη. Οι Οθωμανοί, ενισχυμένοι με επιπλέον πεζικό, επιτέθηκαν σε όλο το μήκος της ελληνικής γραμμής. Οι άνδρες του Σμολένσκι κρατούσαν σταθερά, αλλά χωρίς εφεδρείες δεν μπορούσαν να αντέξουν επάπειρον. Έτσι, τελικά υποχώρησαν οργανωμένα προς Βόλο και Αλμυρό.
Μετά τον Δομοκό, ο ελληνικός στρατός υποχώρησε στη Λαμία, ενώ μικρές συγκρούσεις οπισθοφυλακής σημειώθηκαν στη διάβαση της Φούρκας. Στο μέτωπο της Υπήρου, οι Έλληνες είχαν καταφέρει να σημειώσουν κάποιες επιτυχίες και είχαν αποθήσει τους Οθωμανούς, όμως η έλλειψη αριθμητικής υπεροχής και ανεφουδιασμού τους ανάγκασαν να επιστρέψουν στις αρχικές τους θέσεις. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος διέταξε στο μεταξύ τον Σμολένσκι να οχυρώσει τις Θερμοπύλες, αλλά τελικά, κάτω από διεθνή πίεση, συμφωνήθηκε ανακοχή, τερματίζοντας τον πόλεμο σχεδόν ένα μήνα μετά την έναρξή του. Με τη συνθήκη που ακολούθησε, τα σύνορα επέστρεψαν στην προπολεμική τους κατάσταση με μικρές μόνο αλλαγές. Το σημαντικότερο όμως ήταν ότι η Ελλάδα υποχρεώθηκε να πληρώσει βαριές αποζημιώσεις και να επαχθεί στον διεθνή οικονομικό έλεγχο, τον πρόδρομο του σημερινού Δουνουτού. Ο πόλεμος υπήρξε μια ταπεινωτική ήττα για την απροετοίμαστη Ελλάδα, που υποχώρησε σχεδόν σε όλες τις μάχες χωρίς να προβάλλει αποφασιστική αντίσταση. Από την άλλη, ο υπέρτερος Οθωμανικός στρατός απέτυχε να εκμεταλλευτεί πλήρως τη νίκη του και να επιφέρει ένα συντριπτικό πλήγμα. Ο πόλεμος, που δεν θα ήταν παρά ο πρόλογος των Βαλκανικών πολέμων, θα έδινε την ευκαιρία και την έμπνευση σε έναν νεαρό μαθητή στο μοναστήρι, έναν νεαρό αξιωματικό στην Αθήνα και έναν νεαρό πολιτικό στην Κρήτη να ανέβουν στο πάνθεον της ιστορίας. Είμαστε η Historia Graecia και θα τα πούμε την επόμενη φορά.